Γεια σας φίλοι μου! Καλώς ήρθατε στο δεύτερο μάθημα βασικών αγγλικών. Είμαι η Γιώτα και μαζί θα μαθαίνουμε με το δικό σας ρυθμό. Στο προηγούμενο μάθημα είδαμε τις προσωπικές αντωνυμίες και το ρήμα είμαι. Σήμερα θα δούμε τους αριθμούς. Είστε έτοιμοι? Ξεκινάμε. Αριθμοί στα αγγλικά. Numbers in English. Έχω φτιάξει καρτελίτσες και τους έχω χωρίσει σε κατηγορίες γιατί έχουν δικούς τους σχηματισμούς. Λοιπόν, πρώτα θα δούμε από το 1 έως το 10, μετά από το 11 έως το 22, μετά θα δούμε τις δεκάδες, κατόπιν θα προχωρήσουμε σε μεγαλύτερους αριθμούς, από το 100 μέχρι το 1000 κτλ. Και θα δούμε και στο τέλος λίγο μια μικρή ματιά τα εκατομμύρια. Πάμε λοιπόν. Στην πρώτη μας καρτέλα έχουμε τους αριθμούς από το 1 έως το 10. Την προφορά την έχω γράψει κατά προσέγγιση. Δεν είναι η επίσημη προφορά. Υπάρχει δικός τρόπος για να δείχνουμε την προφορά. Πάμε λοιπόν. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10. Συνεχίζουμε. Στην επόμενη καρτέλα έχουμε τους αριθμούς από το 11 έως το 22. Μέσα σε αυτή τη λίστα θα δείτε και κάποια μοτίβα. Θα τα πούμε σε λίγο. 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20, 21, 21, 22, 22. Πάμε λοιπόν να πούμε τα μοτίβα που υπάρχουν εδώ. Βλέπετε ότι το 11 και το 12 έχουν τη δική τους λέξη. Το μαθαίνουμε απ' έξω. 11, 12. Μετά όμως τα πράγματα είναι λιγάκι πιο εύκολα. Το 13 μοιάζει λίγο με το 3. Αν θυμάστε πριν το 3 ήταν 3. Εδώ έχει αλλάξει λίγο η μορφή του και παίρνει την κατάληξη την. Και αυτή θα τη μάθετε λίγο απ' έξω γιατί είναι λίγο διαφορετική από το 3. 13. Το 14 είναι πολύ εύκολο γιατί κρατάμε το 4, 4 και προσθέτουμε την κατάληξη την. Είναι αυτό που λέμε στα ελληνικά 10, 4. 10, 4. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Και το 15 πρέπει λιγάκι να το μάθετε απ' έξω, γιατί κανονικά ήταν 5, 5 και την, και κατάληξη την. Απλά το V, το V που λέμε 5, έγινε F. Λίγο θα το μάθετε και αυτό απ' έξω. Το 6 πήρε την κατάληξη την, βλέπετε, 16. Το 7, το 7 πήρε την κατάληξη την και έγινε 17. Το 8, το 8 πήρε την κατάληξη την και έγινε 18. Απλά δεν βάλαμε δεύτερο τι, έτσι, κρατήσαμε το 1. Το 9, το 9, πήρε την κατάληξη την και έγινε 19. Αυτό είναι το μοτίβο εδώ. Εάν προσέξετε, έχω βάλει εδώ μία σημείωση για να σας θυμίζω ότι από το 13 έως το 19 έχουμε την κατάληξη την. Μετά πάμε στις δεκάδες. Θα τις δούμε αναλυτικά στην επόμενη καρτέλα. Απλά εδώ έχουμε το 20, 20, έτσι, οι δεκάδες θα δείτε παρακάτω πιο αναλυτικά παίρνουν την κατάληξη T, Y. Και μετά για την κάθε δεκάδα όταν θέλουμε να βάλουμε τον επόμενο αριθμό, βάζουμε μία παύλα και μετά τον αριθμό όπως αυτούς που είδαμε στην πρώτη καρτέλα. Για το 21 λοιπόν έχουμε 21 και για το 22, 22. Πώς θα είναι το 23? 23. Άρα λοιπόν έχουμε άλλη μία σημείωση εδώ που λέμε ότι από το 21 και πάνω γράφουμε παύλα
21, 22. Αργότερα θα δούμε και το 45, έτσι το έχω βάλει εδώ αναφορικά. Συνεχίζουμε. Πάμε λοιπόν τώρα στις δεκάδες. Το 20 το είδαμε πριν, ήταν 20. Το 30 είναι ως εξής. 30 και μετά συνεχίζουμε. 40, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 80, 90, 90. Έχω βάλει πάλι μία σημείωση εδώ, η κατάληξη TY χρησιμοποιείται για την κάθε δεκάδα. Όπως βλέπετε υπάρχει και εδώ ένα μοτίβο. Και φυσικά μοιάζει λίγο με το μοτίβο το προηγούμενο. Κρατάμε τον αριθμό μπροστά και μετά βάζουμε την κατάληξη. Απλά είχαμε πει ότι ό,τι έχει να κάνει με 3 και κατάληξη γίνεται θερ, έτσι, και όχι 3 όπως το ξέρουμε από την πρώτη καρτέλα. Προσέχουμε τώρα το for δεν έχει πλέον U, είναι F-O-R και το 50 λοιπόν εδώ που προέρχεται από το 5 γίνεται fifth και όχι 5 και η κατάληξη TY. Μετά πολύ εύκολα το 60. Παίρνουμε το 6, το 6 και βάζουμε την κατάληξη TY. Το ίδιο και στο 70, 7 και κατάληξη TY. Το 88 και κατάληξη TY. Εδώ προσέχουμε, δεν βάζουμε κι άλλο τι, κρατάμε το T που υπήρχε από το 8. Και στο 9, 9, κατάληξη TY και έγινε 90. Τι λέτε, δεν είναι πολύ εύκολα? Πάμε να συνεχίσουμε. Πάμε τώρα να δούμε από το 100 και μετά. Ας υποθέσουμε ότι έχουμε μετρήσει μέχρι το 99, το οποίο θα είναι 99. 99. Λοιπόν, τώρα έχουμε το 100. Το 100 λοιπόν είναι 100 και από εκεί και πέρα προσθέτουμε και αριθμούς και βάζουμε και τη λεξούλα and που σημαίνει και. Έχουμε λοιπόν 101 που σημαίνει 101. Αυτοί λένε 100 και 1. Ας πούμε τώρα το 110. 110. Και μέχρι να φτάσουμε λοιπόν στο 199, το οποίο θα είναι 199. Πάμε μετά στο 200, 200. 201, 201. Ας πάμε και στο 210, 210. Έχω βάλει λοιπόν έτσι κάποιους αντιπροσωπευτικούς αριθμούς. Δεν τους έχω βάλει όλους για να μην σας κουράσω, γιατί από ένα σημείο και έπειτα μπορείτε να τους σχηματίσετε. Όταν λοιπόν μετρήσουμε και μέχρι το 999, 999, θα πάμε στο 1000, το οποίο είναι 1000. Το 2000, 2000. Ας κάνουμε και ένα παράδειγμα μεγάλο, να πούμε 2450. 2450. Το και πηγαίνει στο τέλος, πριν πούμε τη δεκάδα. Οι αριθμοί δεν παίρνουν στο τέλος τους, δηλαδή μπορεί εγώ να έχω γράψει εδώ hundreds and thousands γιατί είναι ο τίτλος εδώ της καρτέλας μου, το χρησιμοποιώ σαν λέξη, αλλά όταν μετράω και το χρησιμοποιώ σαν αριθμό θα πω 200 και όχι 200s, εντάξει, δεν βάζω πληθυντικό αριθμό, κάνω και μια έτσι εισαγωγή γιατί το επόμενο μάθημα θα είναι ο πληθυντικός. Ίσως το ξέρετε οι περισσότεροι γιατί ο πληθυντικός αριθμός παίρνει S. Εδώ λοιπόν στις εκατοντάδες δεν βάζουμε S ούτε στις χιλιάδες. Βλέπουμε και τη σημείωση, το είπα και πριν, στα αγγλικά η λέξη and χρησιμοποιείται συνήθως μετά από το 100 πριν τα υπόλοιπα ψηφία. Παράδειγμα 110, δηλαδή 110. Αυτοί λένε 100 και 10. Συνεχίζουμε. Να ρίξουμε μια ματιά και στα εκατομμύρια. Δεν έχω γράψει όλες τις προφορές κατά προσέγγιση, έχω γράψει μόνο τη μία. Νομίζω ότι πλέον μπορείτε και εσείς να τα προφέρετε μόνοι σας. Το 1 εκατομμύριο είναι 1 million. Έχω βάλει κόμματα γιατί στο δικό του σύστημα το κόμμα
είναι οι χιλιάδες, τέλος πάντων είναι οι χιλιάδες και τα εκατομμύρια, δεν θεωρείται υποδιαστολή. Στο δικό μας σύστημα θεωρείται υποδιαστολή, είναι για δεκαδικά ψηφία. Για αυτούς όμως είναι το χώρισμα χιλιάδες και εκατομμύρια, έτσι. 1 million, 2 million, 10 million, 100 million. Βλέπετε λοιπόν 1 εκατομμύριο, 1 million, 2 εκατομμύρια, 2 million, 10 εκατομμύρια, 10 million, 100 εκατομμύρια, 100 million. Δεν έχουν S, βλέπετε, δεν έχουν πληθυντικό, θα το δούμε στο επόμενο μάθημα. Λοιπόν, αυτή ήταν η παρουσίαση, ήταν λοιπόν η παράδοση του μαθήματος. Είστε έτοιμοι για μια άσκηση? Are you ready for an activity? Να μιλάμε σιγά σιγά και αγγλικά. Άσκηση 1. Γράψε τους αριθμούς στα αγγλικά. Να πούμε και ένα παράδειγμα πριν την αρρύθμιση για να μην μου μπερδεύεστε. Παράδειγμα λοιπόν, 578. Το 500 είναι 500, σωστά. Το 78 είναι 78 και όλο μαζί είναι 578. Λοιπόν, εδώ έχω γράψει κάποιους αριθμούς και εσείς θα πατήσετε την παύση, γι' αυτό λέω ότι μαθαίνετε με το δικό σας ρυθμό. Θα πάτε αν θέλετε πάλι πίσω το βίντεο, να ξαναδείτε τους αριθμούς, να τους σημειώσετε αν θέλετε, έχουμε πει ότι βοηθάει να κρατάμε σημειώσεις. Και μετά θα γράψετε στο τετράδιό σας άσκηση 1, νούμερο 1, 23, πώς το γράφουνε. Νούμερο 2, 105, πώς το γράφουν στα αγγλικά και τα λοιπά. Μόλις φτάσετε στο 10 και τελειώσετε, θα πάτε και θα δείτε τη λύση και θα κάνετε τη διόρθωση μόνοι σας. Για να δούμε. Λοιπόν, αυτό είναι το τέλος του βίντεό μας. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like και subscribe για να λαμβάνετε περισσότερα βίντεο σαν και αυτό, να ενημερώνεστε δηλαδή. Τα λέμε την άλλη φορά. Αντίο μαθητές μου. Goodbye students!